αναλαμβάνει, να αναφέρουμε τα προβλήματα του νοσοκομείου μας, που σε γενικές γραμμές είναι αυτά που αφορούν όλα τα περισσότερα νοσοκομεία της χώρας. Επιπλέον ζητάμε την τροποποίηση του οργανισμού μας, που από το 2012 έχει κατακριουργήσει τις μόνιμες οργανικές θέσεις. Ζητάμε πάλι το αυτοδιοίκητο, διότι δεν έχει προσφέρει τίποτα μέχρι τώρα ουσιαστικά η συνδιοίκηση. Έγινε υποκαθεστώς μνημονίων. Ζητάμε προφανώς την αύξηση του προϋπολογισμού. Θέλουμε ένα δυνατό νοσοκομείο. Η πανδημία ανέδειξε την ανάγκη δυνατών δημόσιων νοσοκομείων. Και επιπλέον και κυρίως είμαστε εδώ για να παραθέσουμε στοιχεία στον αναπληρωτή υπουργό σχετικά με την καταγγελία που είχαμε υποβάλει στις 23/12 κατά του αναπληρωτή διοικητή μας. Τι καταγγελία ήταν αυτή, γιατί τι περιέχει μάλλον καταγγελία. Καταγγέλνησης. Καταγγέλαμε κακοδιοίκηση σε πάρα πολλά επίπεδα, τόσο στο οικονομικό, όσο και στο χωροταξικό, όσο και τη συμπεριφορά. Υπάρχει μεγάλος εκφοβισμός στον εργασιακό μας χώρο. Όλα αυτά θέλουμε να καταγγείλουμε. Μια μακροσκελής καταγγελία, η οποία έφυγε προς διάφορους, απευθύνθηκε σε διάφορους και στο Υπουργείο. Είχε βγει και στη δημοσιότητα, παρόλο που δεν την είχαμε δημοσιεύσει εμείς τότε, από κάποιον από αυτούς που τις απευθύναμε. Έχει πάρει κάποιες διαστάσεις, θεωρούμε. Και σήμερα είμαστε εδώ πέρα για να στοιχειοθετήσουμε όλα όσα αναφέρονταν κατά κάποιο τρόπο επιγραμματικά σε αυτή την καταγγελία. Συνάντηση με την κυρία Μπουρμπουδάκη, που είπε κάτι δεν είπε. Με την κυρία Μπουρμπουδάκη πάντοτε έχουμε μια πολύ καλή συνάντηση. Γνωρίζουμε ότι είναι πάρα πολύ επιφορτισμένη αυτό το διάστημα. Το καταλαβαίνουμε. Γίνεται μια πολύ καλή δουλειά με τα εμβολιαστικά κέντρα. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει κάποιο παράπονο εκεί. Γίνονται και από πλευρά ΣΕΒΔΑ, όπως είπε. Ωστόσο, εμείς θεωρούμε υποχρέωσή μας, μια και εμείς είμαστε που ξεκινήσαμε με την καταγγελία, να συνεχίσουμε και να είμαστε αυτοί που θα δώσουμε τα παραπάνω στοιχεία ή τουλάχιστον να κινητοποιήσουμε τους μηχανισμούς ώστε να στον κάθε τομέα να ψάξουν και να βρούνε αυτά ακριβώς.